Χριστόδουλε, τον έχεις. Έμπειρας. Μπράβο, μπράβο παιδιά. Μπράβο Βασίλη, μπράβο. Μπράβο Χριστόδουλε. Μπράβο, 2, μπράβο. 3, μπράβο. Πάμε Χριστόδουλε, ωραία. Με τον Φίλιππο. Δεν το πιστεύω, με τον Φίλιππο παίζει. Όχι ρε φίλε, δεν γίνεται. Ο Φίλιππος ποιος είναι ρε? Παλατσούκης ρε. Όχι ρε. Δωρησέα παίζει. Μπράβο Χριστόδουλε. Μπράβο! Δώσ' το ρε πούστη μου τώρα γάμο. Γιατί δεν μετράμε τα παιδιά αυτά. Δεν βρίσκει καλά ο αισθητήρας μάλλον. Έλα Χριστόδουλε. Μπράβο αγόρι μου. Παίξα, παίξα Χριστόδουλε. Παίξε γερό ρε, ξύπνα. Μπράβο αγόρι μου, μπράβο. Σε παικτάρα μεγάλη. Πες, πες. Κυνήγα τον, κυνήγα τον. Μπράβο Χριστόδουλε. Όπως το ξύλο στο κεφάλι, Έλα, δεν μετρήσαμε, δεν μετράμε. Το Βασιλάκη στο κρίσιμο σημείο που ήταν στο παλιά, δεν το στο πάντα. Το πάντα ρε φίλε, δεν του έδωσε το πάντα του παιδιού. Τι ρε? Πάμε! Μπράβο Χριστόδουλάκο! Κράτα τον, κράτα τον! Πάμε, 1 λεπτό έμεινε! Μοιραψάκι, μοιραψάκι! Άστο με, του και ο Γιώργος, του μιλάει ο Γιώργος από πίσω ρε, άστο με ρε. Δεν το βρήκα, δεν το βρήκα, δεν το βρήκα, ωραία, ωραία, ωραία. 9, μπράβο! Πάμε! Πάμε, πάμε, πάμε! Έλα Χριστόδουλε! Ήττα! Πάμε 20! Άστονε ρε, του λέω να φυλάει τώρα, δεν είναι ανάγκη να κάνει επίδεση. Άστο κυνηγάμε, άστο κυνηγάμε, άστο να περνάει ο χρόνος. Αυτή δεν παίζω άλλο. Κλείσε! Διάλυσε. Φωτογράφησε. Διάλυσε. Πού στη φωτογράφη, ελπίζω να τα έχεις πάρει αυτά. Τέλος. Μπράβο!